γενιάς. Είναι πάλι σε μορφή σκούπας. Η διαφορετικότητα είναι ότι η γωνία ψεκασμού είναι μεγαλύτερη, έχει 135 μοίρες άνοιγμα και δεν έχει 110 μοίρες άνοιγμα. Αυτό μας επιτρέπει να μπορούμε να ψεκάσουμε χαμηλότερα από το επιθυμητό ύψος σε ένα ψεκαστικό, σε μία μπάρα ψεκασμού. Όταν τα ακροφύσια το ένα με το άλλο έχει απόσταση 50 εκατοστά, θα πρέπει το ύψος της μπάρας να είναι στα 50 εκατοστά. Είτε αυτό είναι το έδαφος, είτε είναι η κόμη της καλλιέργειας, για να μπορέσει το ένα να αλληλοκαλύψει το άλλο. Τα ακροφύσια σε μορφή σκούπας ρίχνουν περισσότερο ψεκαστικό υγρό στο κέντρο και λιγότερο ψεκαστικό στις άκρες. Οπότε γι' αυτό το ένα είναι δίπλα στο άλλο στους 50 πόντους, για να έχουμε την κατάλληλη επικάλυψη. Εδώ πέρα το ακροφύσιο αυτό δεν είναι μόνο ότι έχει 135 μοίρες άνοιγμα και μας επιτρέπει να χαμηλώσουμε την μπάρα, άρα θα κερδίσουμε και λίγο μετατόπιση, μεταφορά δηλαδή. Μας βοηθάει στο ότι οι σταγόνες θα ταξιδέψουν λιγότερο για να φτάσουν στο έδαφος, γιατί μικραίνουμε την απόσταση. Και έχουμε και μία κλίση 30 μοιρών μπροστά. Δάσκαλε, κοίταξε πώς ψεκάζει αυτό. Στους 50 πόντους βλέπουμε ότι έχουμε μεγαλύτερη επιφάνεια που μπορούμε να καλύψουμε. Οπότε αντί για τους 50 πόντους... Και με αυτό μπορούμε να πάμε για να έχουμε επικάλυψη 50 εκατοστά πλάτος των... Στους 50 πόντους ακροφύσιο με ακροφύσιο, ναι, το τοποθετούμε. Και αυτό πάλι... Και αυτό, απλά εδώ αντί να ψεκάσω το μισό από μέτρο, εδώ, στους 50 πόντους, μπορώ να ψεκάσω εδώ και θα δω ότι πάλι θα έχω την ίδια κάλυψη με ένα ακροφύσιο 110 μοιρών και ψεκάζει με κλίση. Αν το βλέπετε εδώ έτσι, θα δείτε ότι ψεκάζει μπροστά. Οπότε τι μπορώ να κάνω με ένα τέτοιο ακροφύσιο? Μπορώ να τα βάλω εναλλάξ. Το ένα δηλαδή να ψεκάζει μπροστά και το άλλο να ψεκάζει προς τα πίσω. Να έχω δηλαδή, ας το πούμε, μία διπλή σκούπα. Απλά επειδή έχει ένα στόμιο, έχω λιγότερες αποφράξεις. Αν το νερό μου δεν είναι πολύ καθαρό. Αλλά αυτό με την ταχύτητα που θα πηγαίνει ο ελκυστήρας δεν θα παρέσει. Για πόσες? Βλέπεις τους Γιάννη? Να. Παναγιώτης, αυτό ανεβαίνει τα ρήφα. Εκεί που θα ψεκάσεις στα πρωτάρια. Οπότε εδώ μιλάμε για δεύτερης γενιάς ακροφύσιο. Το συγκεκριμένο ακροφύσιο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για όλες τις εφαρμογές. Είτε είναι στη ζανιοκτονία, είτε εντομοκτονία, είτε μυκτοκτονία. Απλά θα προσέξουμε λίγο την πίεση. Θα χρησιμοποιήσουμε χαμηλές πιέσεις για τη ζανιοκτονία για να έχουμε πιο χοντρά στα γονίδια. Όταν θέλω πως να κάνω ένα εντομοκτόνο, παραδείγματος χάρη, θα αυξήσω την πίεσή μου, θα αυξήσω όμως και την ταχύτητα στο ελκυστήρα, αν θέλω να ρίξω την ίδια ποσότητα.